Είναι λογικό να αναρωτιέστε πώς είναι δυνατόν η αγορά να εμπορεύεται αεραπραγματικό και για την ακρίβεια διοξίδιο του άνθρακα. Πάμε λοιπόν να δούμε από κοντά πώς λειτουργεί αυτό το σύστημα. Όλοι οι σοβαροί επιστήμονες λένε πως η κλιματική αλλαγή είναι ήδη εδώ. Επισημαίνουν πως αν θέλουμε να συνεχίσουμε να ζούμε σε αυτό τον πλανήτη, θα πρέπει να μειώσουμε δραστικά τα αέρια που προκαλούν το φαινόμενο του θερμοκηπίου μέχρι το 2050. Ένα από αυτά είναι και το διοξίδιο του άνθρακα. Αυτό σημαίνει ότι στις Ηνωμένες Πολιτείες, για παράδειγμα, που είναι ένας από τους μεγαλύτερους ρυπαντές στον κόσμο, οι εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα θα πρέπει να μειωθούν ως και 80%. Το θέμα είναι ότι ολόκληρη η παγκόσμια οικονομία βασίζεται στην ενέργεια που παράγεται από την καύση ορυκτών καυσίμων. Όλα τα εργοστάσια που κατασκευάζουν ό,τι καταναλώνουμε, τα πλοία και τα φορτηγά που τα μεταφέρουν, τα αυτοκίνητά μας, τα κτίρια, οι συσκευές, σχεδόν τα πάντα απελευθερώνουν στην ατμόσφαιρα διοξίδιο του άνθρακα. Πώς λοιπόν θα σταματήσουμε να μολύνουμε χωρίς να γυρίσουμε πίσω στο 19ο αιώνα? Είναι απλό, λένε οι αγορές. Εάν μετατραπεί η προστασία του περιβάλλοντος σε business, τότε ο πλανήτης ίσως έχει μια ευκαιρία να σωθεί. What we found is that universally, for better or for worse, people are motivated by profit. It's going to take time to transition from dirty, polluting energy sources like coal and oil towards clean energy sources like wind and solar. But it doesn't take very much time to stop deforestation. It's just a matter of providing the financial incentives. And you don't really have to build an infrastructure or new technology or new systems. And so this is a way for us immediately to get a handle on the problem at the scale that's necessary. Now, if there isn't going to be a financial incentive to change our behavior, we're not going to change our behavior. That's just the way the world works. Αυτό που έκανε η αγορά ήταν ότι όρισε μια τιμή στο διοξίδιο του άνθρακα. Πώς όμως μπορεί να γίνει αυτό? Πρώτα χρειαζόμαστε ένα καπάκι. Να συμφωνήσουν δηλαδή οι κυβερνήσεις των βιομηχανοποιημένων κρατών σε ένα ανώτατο όριο εκπομπών ρήπων που θα μειώνεται σταδιακά χρόνο με το χρόνο. Μετά δημιουργούμε μονάδες άνθρακα. Μια μονάδα άνθρακα είναι μια άδεια που επιτρέπει σε μια βιομηχανία να ρυπαίνει με 1 τόνο διοξιδίου του άνθρακα την ατμόσφαιρα. Τις μονάδες άνθρακα τις μοιράζουμε στις ρυπογόνες βιομηχανίες εντελώς δωρεάν. Κάθε χρόνο, καθώς ακολουθούμε το σχέδιο για το στόχο μας, θα υπάρχουν λιγότερες και λιγότερες άδειες. Με τον καιρό, πρωτοπόρες εταιρείες θα επενδύσουν σε πράσινη τεχνολογία και δεν θα χρειάζεται να ξοδεύουν τις άδειες που παίρνουν. Αφού τους περισσεύουν, μπορούν να τις πουλήσουν σε μια άλλη ρυπογόνο εταιρεία που τις χρειάζεται. Και καθώς οι άδειες θα σπανίζουν, η τιμή τους όλο και θα ανεβαίνει. Και εδώ μπαίνει στο παιχνίδι η αγορά. Χώρες, εταιρείες, επενδυτές, μεσίτες, κερδοσκόποι αγοράζουν και πουλούν μονάδες διοξιδίου του άνθρακα στα χρηματιστήρια του Λονδίνου και του Σικάγο, όπως ακριβώς θα έκαναν με το ρύζι, το πετρέλαιο, το στάρι ή το χρυσό. Η τιμή του αερίου διαμορφώνεται με τον κλασικό νόμο της προσφοράς και της ζήτησης. Τον Ιούνιο του 2010 η τιμή του ήταν περίπου 15 ευρώ ο τόνος. If the US and other countries like Australia and like Japan and the EU continue to move forward, and the EU already has been a leader, then the market could easily become worth $1 or $2 or $3 trillion by the year 2020. But that depends on political decisions that are made. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, είναι πολύ σημαντικό για τις ρυπογόνες εταιρείες να έχουν μονάδες άνθρακα για να αντισταθμίζουν τις εκπομπές τους και να παίζουν στην αγορά. If you can only emit 3 billion tons of carbon
and the economy had been producing 4 billion tons of carbon, if you own a permit for 1 billion tons of carbon, that's a very valuable thing that other companies that have to emit carbon want to have. Το να αποκτήσεις μονάδες άνθρακα μπορεί να επιτευχθεί όχι μόνο αλλάζοντας την τεχνολογία που χρησιμοποιείς, αλλά επενδύοντας σε κάποιο άλλο πράσινο project κάποιου άλλου, κάπου αλλού. Για παράδειγμα, μπορείς να είσαι μια ρυπογόνος βιομηχανία στον τόπο σου, αλλά να επενδύσεις στο να μπουν φίλτρα που θα περιορίζουν τη μόλυνση σε μια άλλη εταιρεία στην Ινδία. Ή μπορείς να επενδύσεις σε μια ζούγκλα στη Βραζιλία, όπως έκαναν η Chevron, η General Motors και η American Electric Power. So instead of reducing emissions here in the US to meet that declining cap, they would purchase a pollution credit from another country, for example, that had reduced their emissions. So instead of a coal company in Virginia reducing their emissions, they would buy a carbon credit from, let's say, Brazil or Cameroon that said, we're going to reduce our emissions by a certain amount. Για να αντιληφθείτε πώς βλέπει τα δέντρα η αγορά, θα πρέπει να τα φανταστείτε ως φυσικούς απορροφητήρες διοξιδίου του άνθρακα. Κάθε δέντρο έχει την ικανότητα να παγιδεύει στο εσωτερικό του μια συγκεκριμένη ποσότητα ανάλογα με τον όγκο του. Αυτή είναι η κυνηγή του άνθρακα. Εργάζονται για την αμερικάνικη μη κυβερνητική οργάνωση TNC, που ασκεί την επιστημονική εποπτεία του project. Προσπαθούν να υπολογίσουν πόσο άνθρακα περιέχει κάθε ένα από αυτά τα δέντρα στα οποία επένδυσαν οι εργοδότες τους, η Chevron, η General Motors και η American Electric Power. Então, todas as árvores qualquer árvore que entra no projeto, ela existe uma marcação como essa, ela aqui tem uma ficha, tem um número da árvore, então a gente sabe que essa árvore aqui, a gente identifica qual a espécie que ela é, né? Nesse caso aqui, a espécie aqui é uma guaricica e tem um número dela, né? Isso aqui é anotado numa ficha de campo e depois passado para o computador, né? Então, na próxima medição, a gente sabe que a gente sabe exatamente a espécie, a identificação dela, então a gente consegue associar quanto que ela tinha na primeira medição com quanto foi medida na segunda medição. Então é assim que a gente acaba determinando o crescimento da floresta. Έχουν υπολογίσει πως τα δέντρα αυτά μπορούν να απορροφήσουν περίπου 384.264 τόνους διοξιδίου του άνθρακα τα επόμενα 40 χρόνια. Αυτή η ποσότητα διοξιδίου του άνθρακα ανήκει στις 3 εταιρείες, που έτσι αντισταθμίζουν τις εκπομπές τους και παίζουν στην αγορά. Το διοξίδιο του άνθρακα που απελευθερώνουν εκεί απορροφάται από τα δέντρα τους εδώ. There's nothing wrong with that because it doesn't matter where in the world you reduce greenhouse gas emissions, it has the same impact on the global climate. It's not U.S. warming, and it surely isn't Greece warming. It's global warming, and we need to address it in that sense. So the environment, if the environment had a voice, the environment doesn't care about which coal-fired utility is emitting more than the next from a carbon perspective. What the environment cares about is the cap. Αυτή είναι η λογική με την οποία λειτουργεί η αγορά του άνθρακα. $15 million hectares per year is cleared, and it goes on, and the forests are shrinking and shrinking and shrinking. But what makes us believe that by putting a price on carbon, that you can actually stop these very powerful forces.